Κάνει επαφή με τον Μαρτίν. Το πίεσε όμως χαμηλά. Μπορούσε να έχει δοθεί το φάουλ πριν από την ενέργεια, την επιθετική ενέργεια. Τέλος πάντων, ο Μαρτίν εκτελεί 2 βολές και μειώνει σε 18-14 με την πρώτη ήδη. Χάθηκε η δεύτερη βολή, έβγαλε την μπάλα ο Καργκόλ, την κέρδισε ο Μαρτίν. Από τα χέρια του Μαρτίν στο Λάσα που περιμένει να κατέβει και ο Σαμπόνις αργά-αργά. Τον Σαμπόνις που πιέζει ο Λέβιξτον μετά την αποχώρηση από τον αγώνα του Φασούλα. Υπάρχει μια μεγάλη βέβαια υψομετρική διαφορά. 2-3 ο Λέβιξτον, 2-22 ο Σαμπόνις, 19 πόντοι τους χωρίζουν, αλλά η δύναμη του Κλιφ και το μεγάλο του άλμα οδήγησαν τον Ντούσαν Ιβκοβιτς να του αναθέσει το μαρκάρισμα του γίγαντα Σαμπόνις. Εδώ και πάλι το φάουλ που χρεώθηκε στον Φιλίππου. Δεύτερη φορά που έχω την εντύπωση ότι κάνουν λάθος οι διαιτητές σε αυτό το μαρκάρισμα του Φιλίππου με τον Μαρτίν. Ο Μαρτίν με ένα τελικό άλμα πάτησε με δύναμη συγκρουόμενος με τον ακίνητο Φιλίππου. Δεν υπήρχε βέβαια και επιθετικό φάουλ, αλλά δεν νομίζω ότι έγινε για αμυντικό. 18-15 με την πρώτη βολή. Και το Ρωμάι να έχει πάρει τη θέση του Άρβιτα Σαμπόνις, που θέλει ανάσα σήμερα, θέλει ξεκούραση, έχει τα προβλήματά του με το γόνατό του και με τους αχίλιος στένοντες βέβαια, όπου ήταν πραγματικά αχίλιος στέρνα στην καριέρα του Άρβιτα Σαμπόνις. Έχασε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για μια τεράστια καριέρα στο NBA. Πρέλεβιτς, δεύτερο τρίποντο από τα 8 περίπου μέτρα του Μπάνε Πρέλεβιτς, που έκανε εκείνη την καθοριστική για το τελικό αποτέλεσμα επίθεση με την Μπενετών. Αλλά ο κόσμος που το έχει βέβαια συγχωρήσει σε ένα τόσο μεγάλο παίκτη που πήρε στις πλάτες του πάρα πολλές φορές και πέρυσι και πρόπερσι και φέτος τον ΠΑΟΚ, με πολλές τελευταίες επιθέσεις σε πάρα πολλά παιχνίδια, με συνεχές σκοράρισμα στα τελευταία λεπτά, του έδωσε μεγάλες νίκες σε ευρωπαϊκά παιχνίδια με μεγάλους αντιπάλους. Δεν μπορεί βέβαια να κρατάει ο κόσμος την οποιαδήποτε κακιά σκέψη ή αντίδραση προς τον μεγάλο Πρέλεβιτς. Το σκορ 21-15 και ο Ντούσαν Ιβκοβιτς έχει ζητήσει time out. Οραματιστήκαμε το απόλυτο παπούτσι για τένις. Βιενέτα, το εντυπωσιακό παγωτό της Άλτζιντα. Η Βιενέτα, παρά την πλούσια κρέμα της και τις τραγανές της τρώσεις από σοκολάτα, θα σας δημιουργήσει ένα μικρό πρόβλημα. Γιατί ένα κομμάτι δεν είναι ποτέ αρκετό. Βιενέτα, ένα παγωτό Άλτζιντα. Και τώρα η συνέχεια του αγώνα που σας προσφέρει η Λακόστ. Γύρισαμε και πάλι στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Το σκόρ είναι 26-18. Η μπάλα πλάγια για τον ΠΑΟΚ, ενώ στο παιχνίδι έχει περάσει και ο Αχιλλέας Μαματζιόλας για την ελληνική ομάδα. Ενώ αλλαγή έκανε και ο Λιούκ, βάζοντας στο παιχνίδι και πάλι το Σάντος με αποκλειστικό σκοπό, όπως με πληροφορεί ο Αντώνης Χατζαρός, το μαρκάρισμα του Μπάνε Πρέλεβιτς. Θορυβήθηκε ο Λιούκ από αυτά τα δύο συνεχόμενα τρίποτα του Πρέλεβιτς. Μπουντούρης. Το πάσιμο του Μπουντούρη, καλάθι και φάουλ. Μετράει δείχνει ο Έκστρομ. Εντυπωσιακή ενέργεια του νεαρού που πήρε το δεύτερο φάουλ του Λάσα, όπως βλέπετε. Δείτε εδώ και πάλι την ωραία ενέργεια, φεύγει ανάμεσα από Λάσα και Μπυριούκοφ. Ο Λάσα εκεί το κράτησε, αλλά ήταν μετά το δεύτερο βήμα το φάουλ. Ορθώς μέτρησε το καλάθι και έχει δικαίωμα για μία ελεύθερη βολή ο Νίκος Μπουντούρης. Στο γήπεδο ο Κόρφας και ο Φασούλας, Φιλίππου και Πρέλεβιτς κάθισαν στον πάγκο. Ο Μπουντούρης με την ελεύθερη βολή κάνει το σκορ 24-18 και ανεβάζει τη διαφορά στους 6 πόντους. Η προϊστορία λέει ότι η Ρεάλ έχει 2 νίκες
απέναντι σε μία του ΠΑΟΚ. Έχουν συναντηθεί ομάδες 3 φορές στο παρελθόν, αυτή είναι η τέταρτη. Δεν είναι μόνο ο περσινός τελικός του Ευρωπαϊκού Κυπέλου. Οι δύο ομάδες είχαν συναντηθεί στο ίδιο κύπελο και πάλι την περίοδο 89-90. Τότε στο ένα παιχνίδι Ρεάλ είχε νικήσει στη Μαδρίτη 92-71, ο ΠΑΟΚ 80-77 στο Αλεξάνδριο. Ο Μπιρκιούκοφ από το πρώτο φάουλ του Μπουντούρη στις ελεύθερες βολές. 24-19 με 6 πόντους όπως βλέπετε του Χωσέ Μπιρκιούκοφ, του 30χρονου και γεννημένου στη Μόσχα, νατουραλιζέ αν μπορούμε να πούμε, άσου της Ρεάλ, που αγωνίζεται από το 83 στην ισπανική ομάδα και έχει 57 συμμετοχές στην Εθνική Ισπανίας. Μαματζιόλας, Φασούλας, ο Κόρφας. Φάουλ από το Σάντος, ο οποίος, από ό,τι μας πληροφόρησε ο Αντώνης Κατσαρός, μπήκε στον αγώνα με αποκλειστική αποστολή να μαρκάρει τον Πρέλεβιτς, ο οποίος βγήκε και τώρα δεν ξέρουμε βέβαια ποιον έχει αναλάβει να μαρκάρει, αλλά πιθανότατα χάλασε τα σχέδια ο Ιβκοβιτς του Λιούκ. Στην προηγούμενη φάση πάντως το μόνο που έδειξε ότι ήθελε να κάνει ο Σάντος ήταν να κόψει με αυτό το βίαιο τρόπο που είδατε από το όμορφο replay το δρόμο του Κλιφ Λέβινγκστον, με αποτέλεσμα να του δώσει το δικαίωμα να στηθεί στη γραμμή το φάουλ. Ο Αμερικανός έκανε ήδη το σκορ 25-20 και τώρα 26-20. Ο Κλιφ Λέβινγκστον, που ήταν ο αθλητής του ΠΑΟΚ με το περισσότερο κουράγιο μετά την ήττα του ημιτελικού, προσπαθούσε να εμψυχώσει τους συμπαίκτες του λέγοντας ότι δεν πειράζει, πάμε για το πρωτάθλημα πλέον. Εδώ χρεώθηκε με φάουλ ο Λέβινγκστον από τον Βιρόβνικ. Το πρώτο του φάουλ, βλέπετε ότι συνομιλεί με τον Βιρόβνικ. Ο Λέβινγκστον, που είναι πραγματικό τζέντλεμαν, μπορεί να είναι αρκετά εκφραστικός στις κινήσεις του. Για να δούμε εδώ και πάλι, κοιτάξτε πόσο ψηλά πήδησε, έβαλε το χέρι του στην μπάλα, τον σταμάτησε συνέχεια ο Βασούλας. Δεν νομίζω ότι υπήρχε κάτι αντικανονικό. Κάποιες φορές δεν θα πρέπει να σφυρίζουν μηχανικά οι διαιτητές από τις κινήσεις των αθλητών. Θα πρέπει ίσως να βλέπουν και πού πηγαίνει το χέρι τους. Εδώ του Λέβινγκστον πήγε καθαρά στην μπάλα. Παρασύρονται ορισμένες φορές και επειδή πρέπει να αποφασίσουν σε κλάσματα του δευτερολέπτου, σφυρίζουν λάθος. Εγώ πιστεύω ότι και αυτός ήταν ένας από τους λόγους που υπήρξε η φθορά προχθές του ΠΑΟΚ απέναντι στην Μπενετών. 26-22 το σκορ και ο Κόρφας τώρα. Ο Λέβινγκστον μάχεται με το Φασούλα εκεί για να πάρουν το επιθετικό rebound, αλλά κέρδισε ο Λάσα. Η πάσα του είναι εκτός γηπέδου. Εξάλλου ο Μπουντούρης είχε επιστρέψει πολύ γρήγορα και κάλυπτε το Σάντος. Και η πίεση στον περιφερειακό που κατέβαζε την μπάλα στον playmaker δεν του έδωσε τη δυνατότητα να εκμεταλλευτεί το ότι έτρεξαν οι άλλοι για ευνηδιασμό και έγινε η λάθος πάσα. Είδαμε και τον Ντούσαν Ιβκοβιτς, παρακολουθεί τον αγώνα με αγωνία. Όσο και αν ο τελικός είναι ο μικρός τελικός, αυτό δεν λέει τίποτα. Σίγουρα ο ΠΑΟΚ δεν θέλει να φύγει από αυτό το Final Four, το πρώτο του Final Four Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος με 2 ήττες. Επισητά οπωσδήποτε την νίκη απέναντι στη Ρεάλ και την τρίτη θέση, για να ικανοποιήσει και τους οπαδούς του που κατέκλυσαν το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας τόσο προχθές όσο και σήμερα, για να τον εμψυχώσουν, για να σταθούν στο πλευρό του. Το φάουλ του Ρωμάη δίνει το δικαίωμα στον Παναγιώτη Φασούλα. Δείτε το και πάλι εδώ. Ο Γκρισίνο, όπως είναι το παρατσούκλι του, τον βλέπετε να κάθεται και πάλι στον πάγκο, δίνοντας θέση του στον Άρβιτα Σαμπόνης. Στα 34 του χρόνια ο Ρωμάη βρίσκεται για 18ο χρόνο στη Ρεάλ. Δεν είναι όμως κατάσταση τέτοια που να αντιμετωπίσει το Φασούλα. Πολύ πιο βαρύς, πολύ λιγότερο αλτικός. Ο Μαματζιόλας όμως με ένα υπέροχο άλμα κέρδισε το επιθετικό rebound. Μάχη του Φασούλα με το follow μετά το άστοχο τρίποντο του Μπουντούρη. Και ο Λάσα. 27-22 το σκορ. Ακόμα 7 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα για το τέλος του ημιχρόνου. Ο Μπιρκιούκοφ πέρασε με αριστοτεχνικό τρόπο και άφησε την μπάλα στο καλάθι του ΠΑΟΚ με lay-up κάτω από τη σκιά των χεριών, των τεράστιων χεριών του Παναγιώτη Φασούλα. 27-24 το σκορ. Από τον Κόρφα και τον Μπουντούρη, την μπάλα πάλι στον Μαματζιόλα στην περιφέρεια. Με υπομονή ο ΠΑΟΚ γυρίζει την μπάλα και ψάχνει τους διαδρόμους μες στην άμυνα των Ισπανών που έχει γυρίσει πάλι σε ζώνη.
Έχει γίνει φάουλ από τον Μαρτίν που βγήκε να πιέσει την πάσα στο Βασούλα. Ας διαμαρτύρεται ο Μαρτίν, δεν έχει δίκιο. Ο Αντώνιο Μαρτίν, αδερφός του αδικοχαμένου Φερνάντο Μαρτίν. Είδατε εδώ και πάλι το φάουλ με την σωματική επαφή του Μαρτίν που βρισκόταν στην πλάτη του Φασούλα. Φασούλας που κάνει όμως την πρώτη βολή και ο Σαμπόνης κάνει τη γρήγορη πάσα για τον Σάντος. Το φάουλ είναι του Μπουντούρη. Τα ομαδικά φάουλ είναι 9 του ΠΑΟΚ, 11 της Ρεάλ. Ο μόνος παίκτης που έχει 3 φάουλ είναι ο Νίκος Φιλίππου, που συνεχίζει αυτή την παράδοσή του. Να κάνει δηλαδή πολλά φάουλ σε λίγο χρόνο συμμετοχής. Ο Φιλίππου που επανέρχεται τώρα στον αγώνα μαζί με τον Πάνε Πρέλεβιτς και φεύγει ο Μπουντούρης και ο Λέβιξτον, που αποχωρεί τώρα κάπως καθυστερημένα, δεν είχε καταλάβει την αλλαγή. Τα λέγανε εκεί με το διαιτητή και τα κοίταζε τον πάγκο. Ο Σάντος μειώνει σε 27-25. Και με τη δεύτερη βολή του Σάντος το σκορ γίνεται 27-26, πλησιάζει στο πόντο η Ρεάλ. Και ο Κόρπας τώρα με αντίπαλο τον Λάσα. Το σκριν από τον Βασούλα, ο Κόρπας πέρασε. Έξοχη πάσα του στο Μαματζιόλα, ο νεαρός με ταμπλό. 29-26 από το καλάθι του Αχιλλέα Μαματζιόλα. Περίεργο είναι το ότι ο Ντούσαν Ιβκοβιτς έχει χρησιμοποιήσει επί αρκετό διάστημα παίκτες όπως ο Μαματζιόλας ή ο Φιλίππου, που δεν έπαιζαν πολύ στα προηγούμενα παιχνίδια, αντικαθιστώντας. Να θυμάσαι, στο τραπέζι η Αβές σε περιμένει. Έλεγα ότι το περίεργο είναι ότι ο Ιβκοβιτς έχει χρησιμοποιήσει αρκετά τον Αχιλλέα Μαματζιόλα στο σημερινό παιχνίδι ή τον Νίκο Φιλίππου, που δεν αγωνιζόντουσαν τόσο πολύ στο παρελθόν. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει να δίδονται, και αυτό κάνει αυτή τη στιγμή ο Ντούσαν Ιβκοβιτς, οι ευκαιρίες ιδιαίτερα σε νεαρούς παίκτες όπως είναι ο Αχιλλέας Μαματζιόλας να έχουν την εμπειρία τέτοιων παιχνιδιών. Μετά την ισοφάριση από τις βολές του Μπιριούκοφ, ο Κόρπας απάντησε με αυτό το goal foul, το σκορ 31-29. Κοιτάξτε με πόσο όμορφη προσποίηση, ο Κόρπας ανάγκασε τον Λάσα να του κάνει το φάουλ, πετυχαίνοντας και το καλάθι στη συνέχεια. Εδώ ο Τζον Κόρπας χάνει τη βολή, ο Σαμπόνης έβγαλε την μπάλα πάνω από το καλάθι για τα χέρια του Λάσα. 31-29, 5 και 52 για το τέλος του πρώτου μέρους. Ο Μαρτίν με τον Φιλίππου. Χάνει ο Μαρτίν, δεν πρόλαβε ο Κόρπας, πρόλαβε ο Μαρτίν και γύρισε την μπάλα για τους συμπαίκτες του. Το καλάθι 3 πόντων από τον πιεζόμενο Λάσα, που είδατε εκεί την υπερπροσπάθεια που έκανε, πέφτοντας συνέχεια στο παρκέ. 31-32 το προβάδισμα στη Ρεάλ για πρώτη φορά 5,5 λεπτά πριν από το τέλος του πρώτου μέρους. Ο Φασούλας αστοχεί στη ραβέρσα μπροστά στον Άρβιδα Σαμπόνης και ο Λάσα περνάει για το Σαμπόνης. Φάουλ από το Φασούλα, όπως δείχνει ο Έκστρομ. Και ο Ντούσαν Ιβκοβιτς έχει ζητήσει time out. Η Άμστελ παίζει μπάσκετ και προσφέρει θέαμα. Γιατί έτσι σας αρέσει. Η μέρα φεύγει. Το Τζόνι Walker έρχεται. Αυτά είναι ίσως τα μόνα παπούτσια που δεν έχει Adams. Adams Shoes. Προχωρημένη μόδα.
Deutz Haus, the casual collection. Και τώρα η συνέχεια του αγώνα που σας προσφέρει η Lacoste. Γυρίσαμε και πάλι στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. 5 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα ακόμα. Ο Πρέλεβιτς αστοχεί το rebound από το Σαμπόνι στο σκορ 31-32 για τη Ρεάλ, που είναι τώρα στην επίθεση με τα βήματα του Σάντος, ο οποίος άλλαξε επιλογή τη στιγμή που δεν έπρεπε. Είχε σταματήσει για το jump shoot και από στατική θέση αποφάσισε να κάνει μπάσιμο. Και όπως τα διαπιστώνετε κι εσείς, έχει αρχίσει να λειτουργεί ο ευνηδιασμός της Real, γιατί παίρνουν πάρα πολύ εύκολα τα αμυντικά rebound, δεν πηδούν οι παίκτες του ΠΑΟΚ για να διεκδικήσουν τα επιθετικά rebound και έτσι ξεκινάει γρήγορα ο ισπανικός ευνηδιασμός, το μεγαλύτερο όπλο της Real. Μην ξεχνάμε εξάλλου ότι το χρονικό διάστημα που η Real έκανε ένα comeback στον αγώνα με τη Λιμός πλησιάζοντας τους 2 πόντους ήταν όταν οι Γάλλοι κάναν μια κοιλιά στον επιθετικό τομέα με την αστοχία, τα συνεχή άστοχα του Γιάνγκ του Αμερικανού, όπου πάλι εκεί είχαν το εύκολο rebound και βγήκαν σε πιο γρήγορες επιθέσεις πλησιάζοντας το σκορ. Ο ΠΑΟΚ θα πρέπει να προσέξει την άμυνά του σίγουρα. Και βέβαια δεν είναι τυχαίο το ότι λείπει ο Λέβινγκστον, ο οποίος πηδάει πολύ στα επιθετικά rebound. Ο Πρέλεβιτς με 4 στις 4 ελεύθερες βολές, έχει και 2 στα 3 τρίποντα. Ο Μπάνε Πρέλεβιτς 10 πόντους, στο σκορ 33-32, προβάδισμα και πάλι για τον ΠΑΟΚ. Ο Μπυριούκοφ με πολύ ωραία κίνηση πέρασε και έφτασε σε ένα ακόμα lay-up. Βλέπετε έχει 4 στα 4, 100% σε προσπάθειες για 2 πόντους. Αυτό που έλεγε πριν από λίγο ο Λουκάς, ότι λείπει ο Λέβινγκστον που πηδάει στα rebound. Τα επιθετικά και τα αμυντικά, είναι έτοιμος να επανέλθει στον αγώνα. Μπάρλοου για 3 πόντους ο Κένεθ Μπάρλοου και 36-34. Από τον Αμερικανό που ξέρει να παίζει τόσο κοντά στο καλάθι όσο και στην περιφέρεια και να παίρνει πρωτοβουλίες στις κρίσιμες στιγμές με την τεράστια εμπειρία του. Ο Σαμπόνις δεν μπορεί να νικήσει τον Βασούλα που κερδίζει το rebound. Κόρφας πιέζεται από τον Αντούνεθ που είναι και πάλι στον αγώνα, έχοντας πάρει τη θέση του Σάντος. Οι οπαδοί του ΠΑΟΚ έχουν στήσει το δικό τους πανηγύρι και παυξάνεται από το νέο τρίποντο του Κόρφα. Στο πλευρό των οπαδών του ΠΑΟΚ οι φίλοι της Λιμός, οι Γάλλοι που σίγουρα θέλουν την υποστήριξη του ΠΑΟΚ στο τελικό και μάλλον θα την έχουν αν κρίνουμε από κάτι που δημιουργήθηκε λίγο πιο πριν στο τελευταίο time out, όταν δηλαδή υπήρξαν αποδοκιμασίες ανάμεσα στους Έλληνες φιλάθλους και τους Ιταλούς φίλους της Πενετών. Ο Κόρπας πιεζόμενος από τον Αντούνετ, καλάθι και φάουλ, όχι. Ο Έξτρομ δίνει βήματα. Όχι, δίνει επιθετικό φάουλ. Το βλέπουμε εδώ, έγινε επιθετικό φάουλ, αλλά το καλάθι μετράει. Πράγματι θα έπρεπε να μετρήσει το καλάθι, διαμαρτύρεται και ο Κόρφας προς τον διαιτητή, ο οποίος στην αρχή, θέλοντας να δείξει ίσως ότι δεν... Τόλμα να είσαι εσύ στο Cutty Sark Crossing. Ζήσε μια συναρπαστική, αγωνιστική εμπειρία στη φύση. Τόλμα το Cutty Sark Crossing 93. Χάτμαν. Χάτμαν. Και δροσίζει και σφυρίζει. Δέλτα, μπροστά από το παγωτό. Follow your heart, Cutty Sark. Οραματιστήκαμε το απόλυτο παπούτσι για τένις. Στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας γυρίσαμε και πάλι, δεν έχετε χάσει κανένα καλάθι. Η Ρεάλ αστόχησε στην επίθεση που δοκίμασε και συνέχεια ο Λέβινγκστον χρεώθηκε με βήματα. Το σκόρ είναι 39-34. Από αυτό το σερί 8-2 της ελληνικής ομάδας
που 5,5 λεπτά πριν το τέλος του ημιχρόνου βρέθηκε να χάνει 31-32 και τώρα 2:40 πριν το τέλος του πρώτου μέρους πάντα έχει περάσει μπροστά και πάλι με 5 πόντους διαφορά. Από τον Μπιργκιούκοφ στον Μπράουν που επανήλθε στον αγώνα. Ο Αντούνεφ έξω για τον Καργκόλ. Σου 3 πόντων τελείως άστοχα από τον Χωσέ Καργκόλ. Φάουλ πάνω στον Πρέλεβιτς από τον Μπιργκιούκοφ που έχει αναλάβει την φύλαξη του Μπάνε Πρέλεβιτς. Ήταν το πρώτο φάουλ του Μπιργκιούκοφ, το είδαμε εδώ και πάλι. Είδατε και ένα μέρος από τις εξέδρες του φαλαιρικού σταδίου που βρίσκονται οι φίλοι του ΠΑΟΚ. Ο Πρέλεβιτς έτοιμος για τις νέες ελεύθερες βολές που έχει δικαίωμα να εκτελέσει και εξακολουθεί να είναι 100% εύστοχος. 5 στις 5 και 40-34. Συνεχίζεται και το σερί του ΠΑΟΚ. 40-34 με ένα σκορ 9-2 στα τελευταία 3 λεπτά. Ο Αντούνεφ, ο Μπιργκιούκοφ, ο Φιλίππου που άλλαξε παίκτη με τον Πρέλεβιτς, ο Σαμπόνις στον Μπράουν, αστοχή με ταμπλό, το rebound όμως από τον Ρίκι Μπράουν και το καλάθι με ευκολία μπροστά στον Φιλίππου, τον Αμερικανό, που φτάνει τους 6 πόντους, το σκορ 40-36. Ακόμα 1 λεπτό και 45 δευτερόλεπτα για το τέλος του πρώτου μέρους. Ο Κόρφας για τον Μπάρλοου. Ο Φιλίπ από την κορφή, το rebound του Σαμπόνης. Ο Καργκόλ. Δεν μετράει το καλάθι, δείχνει ο Έκστρομ που και εδώ έπρεπε να το μετρήσει, χρεώνοντας επιθετικό φάουλ το Καργκόλ. Το τρίτο φάουλ του Καργκόλ, σωστή απόφασή του. Δείτε εδώ και πάλι, ο Καργκόλ περνάει από τον Μπάρλο, τον περιμένει ο Φιλίππου, πεντακάθαρο το φάουλ, αλλά ο άνθρωπος ήταν ήδη στον αέρα, έστειλε την μπάλα στο καλάθι. Ποιος μπορεί η αλήθεια να εξηγήσει τις αποφάσεις των διαιτητών σε αυτές τις δύο φάσεις καρμπών, μία από την κάθε πλευρά. Το σκορ παραμένει 40-36, 1 και 18 για το τέλος. Πρέλεβιτς. Ο Πρέλεβιτς αστοχή, αλλά έτσι κι αλλιώς το καλάθι δεν θα μετρούσε, είχε προηγηθεί το φάουλ του Μπράουν που φτάνει και αυτό στα 3. Από τη Ρεάλ έχουν λοιπόν 3 ο Καργκόλ και ο Μπράουν, όπως και ο Λάσα, ο νεαρός playmaker. Από το ΠΑΟΚ ο μόνος παίκτης που έχει φτάσει, όχι, είναι και ο Μπάρλο. Ο Μπάρλο με τον Φιλίππου λοιπόν έχουν από 3 φάουλ. Ο Πασούλας είναι στον πάγκο, έχει μόνο ένα φάουλ, αλλά έχει και αυτό το πρόβλημα, πέφτοντας και χτυπώντας το παρκέ το γόνατό του. Ο Πρέλεβιτς με την πρώτη βολή κάνει το σκορ 41-36. Και τώρα 42-36 από τον Πάνε Πρέλεβιτς που έχει 7 στις 8 ελεύθερες βολές και 13 συνολικά πόντους μέχρι τώρα. Βλέπετε και το χρόνο που υπολείπεται, 1 και 5 για το ημίχρονο. Ο Σαμπόνης εδώ βέβαια που βρίσκεται τόσο μακριά είναι ιδανική θέση για να τον φυλάξει ο Λέβινγκστον. Ο Σαμπόνης έσπρωξε σε κάποια φάση το Λέβινγκστον. Το κλέψιμο όμως και να ο Πρέλεβιτς γρήγορα στην επίθεση. Ο Πρέλεβιτς που περνάει έξοχα και πετυχαίνει το καλάθι. Ευνηδίασε Μαρτίν και Καργκόλ. Εδώ ο Χρήστος Τσέκος, ο μεγάλος άτυχος, με αυτό το αυτοκινητιστικό ατύχημα την περασμένη Πέμπτη που του στέρισε την απουσία του από το Final Four. Και που πιστεύω ότι κόστησε και στην ομάδα του ΠΑΟΚ, γιατί θα μπορούσε να μαρκάρει τον Ρουσκόνη που είναι στο ίδιο στυλ. Ο Ρουσκόνη που ήταν ένα από τα κλειδιά, όπως παραδείχθηκε και ο ίδιος ο Πέταρ Κάνση. Θα θυμούνται οι Έλληνες φίλαθλοι στην εκπομπή της ΕΡΤ αμέσως μετά το τέλος του ημιτελικού, από το στούντιο που βρίσκεται εδώ στο Στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, όπου ήταν καλεσμένος ο Δημήτρης Χατζηγεωργίου και του είπε ότι ένα από τα κλειδιά της νίκης του ήταν η πολύ καλή απόδοση του Στέφανο Ρουσκόνη. Ο Κόρφας αυτό το lay-up με την λήξη σχεδόν του πρώτου μέρους, 1 και 9 πριν από το τέλος του ημιχρόνου, 46-38 και έχουμε time out. Το θέμα είναι να νιώθεις τη χαρά της δημιουργίας και απόλαυση
είναι να γιορτάζεις με την Κρόνενμπουργκ. Κρόνενμπουργκ. Καμιά άλλη. Στην BP η έρευνα για την ποιότητα των προϊόντων μας μάλλον εντυπωσιάζει τους επισκέπτες. Τέταρτος όροφος, έρευνα καυσίμων αεροπορίας. Έβδομος όροφος, δοκιμές αγωνιστικών καυσίμων. Και βέβαια όλη αυτή η έρευνα γίνεται πράξη στο δικό σας πρατήριο BP. Μια πίτσα για τον Dead King. Τελευταίος όροφος. Τελευταίος όροφος, διαστημική έρευνα. BP, δυναμικά μπροστά. Και τώρα η συνέχεια του αγώνα που σας προσφέρει η Lacoste. 1-9 λοιπόν για το τέλος του πρώτου μέρους. Η μεγάλη πάσα που επιχειρεί ο Μαρτίν. Ο Σαμπόνις παίρνει την μπάλα, γυρίζει, προλαβαίνει να σουτάρει, είναι άστοχος. Ο Λέβιξ τον άρπαξε εκεί την μπάλα. Το πρώτο μέρος τελειώνει 46-38. Με τον ΠΑΟΚ να έχει ρίξει μια μεγάλη ωριμότητα και μια σταθερότητα στην απόδοσή του σε αυτό το πρώτο ημίχρονο, καταφέρνοντας να ξεπεράσει ακόμα και τα άσχημα διαστήματά του. Πήρε το προβάδισμα από την αρχή, όταν προηγήθηκε με 10-2. Βρέθηκε να ισοφαρίζεται 6 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα πριν το τέλος του ημιχρόνου, 29-29, και 5,5 λεπτά πριν το τέλος να χάνει με ένα πόντο, 31-32. Όμως έκανε ένα ισχυρότατο comeback με ένα σερί 9-2. Πέρασε 40-34 και σφραγίζει το πρώτο ημίχρονο με 46-38. Έχοντας τα στατιστικά που παρακολουθείτε, ο ΠΑΟΚ που χάνει στα rebound έχει πάρει 15 έναντι 21 της Real. Έχει όμως μόλις 3 λάθη, αυτό που σας λέγαμε για την ωριμότητα στο παιχνίδι του, απέναντι σε 12 των Ισπανών. Ο αγώνας είναι προσφορά της Lacoste. Οραματιστήκαμε το απόλυτο παπούτσι για τένις. Kappa by Roba de Kappa. DCC Philips. Η μουσική σας δεν θα είναι ποτέ πια η ίδια. Βρε, κάπου τον έχω ξαναδεί. Pepsi, the choice of a new generation. Θυμάσαι το καλοκαίρι, στη Μαϊβασιά, οι δυο μας. Και ξαφνικά εκείνη η καταιγίδα. Θυμάσαι, τέξη μου? Τι περιπέτεια. Στο τέλος όμως, Θυμάσαι, σου είπα απέλεια κι εσύ? γιατί όχι. Απέλεια. Στιγμές απόλαυσης. Μην αντισταθείτε στον πειρασμό. Ρενό 19. Μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας.
υλικό σας προσφέρει η Lacoste. Οραματιστήκαμε το απόλυτο παπούτσι για τένις. Και μην ξεχνάτε, φέτος το Πάσχα μπορείτε να κάνετε όλες τις αγορές σας με Εθνοκάρτα και Mastercard. Οραματιστήκαμε το απόλυτο παπούτσι για τένις. Πάλι στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, όπου πριν από την έναρξη του δευτέρου ημιχρόνου βλέπουμε τα συνολικά στατιστικά με 8 αμυντικά rebound για τον ΠΑΟΚ, 15 της Real, 7 επιθετικά έναντι 6, 5 κλεψίματα έχουν κάνει οι παίκτες του ΠΑΟΚ, 1 οι παίκτες της Real, 2 μπλοκαρίσματα σε σουτ, 2 κοψίματα οι παίκτες του ΠΑΟΚ, 0 η Real, και 4 με 4 assists, εκεί υπάρχει ισοπαλία, ενώ υπάρχει πολύ μεγάλη διαφορά στα λάθη, με 3 να έχουν κάνει οι παίκτες του ΠΑΟΚ και 12 οι παίκτες της Real. Αυτό σημαίνει... Θα πρέπει να πούμε, Λουκά, για τη στατιστική ένα πάρα πολύ αξιολόγο σημείο. Ο Κένεθ Μπάρλοου έχει 11 πόντους στο πρώτο ημίχρονο με 4 στις 4 βολές. 2 στα 2 δίποτα, 1 στο 1 τρίποντο. Είναι ο μίστερ 100% του πρώτου ημιχρόνου. Η μεγάλη ωριμότητα και η εμπειρία του Μπάρλο στο σημερινό παιχνίδι έχει την απόλυτη έκφρασή της μέχρι στιγμής. Ενώ ο πρώτος σκόρερ για την ελληνική ομάδα είναι με 15 πόντους ο Πρέλεβιτς. Στα rebound κυριαρχεί ο Φασούλας με 6, 3 αμυντικά και 3 επιθετικά. Ενώ από την άλλη πλευρά για τη Real πρώτος σκόρερ είναι ο Μπιρκιούκοφ με 14 πόντους. Έχει και αυτός 3 στις 3 βολές, 4 στα 4 δίποτα, αλλά 1 στα 3 τρίποτα. Και στα rebound έχει εντυπωσιακή παρουσία βέβαια ο Άρβιτας Σαμπόνης με 8 αμυντικά και 3 επιθετικά, ένα σύνολο δηλαδή 11 rebounds από τα 21 που έχει κερδίσει συνολικά η ομάδα του. Να γυρίσουμε για λίγο στην Αγία Παρασκευή και θα είμαστε και πάλι μαζί για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου του μικρού τελικού ΠΑΟΚ Ρεάλ Μαδρίτης. Απάνθρωπος θόρυβος, ανυπόφορη ζέστη, υγρασία, παγωνιά, ασχήμια. Για προστασία, για ποιότητα ζωής, κουφώματα από αλουμίνιο Alpine της Exalco. Με λάστιχα στεγανοποίησης, πολλαπλά τζάμια. Ειδικές κυψέλες θερμομόνωσης, γερμανικά εξαρτήματα. Κουφώματα από αλουμίνιο Alpine της Exalco. Η δύναμη της ομορφιάς. Ζητήστε τα στους εξουσιοδοτημένους κατασκευαστές Exalco. Μια εταιρεία του ομίλου Βιοκαρπέτ. Συναγερμός Gemini 5000. Ο μοναδικός με κρυπτογραφικό κωδικό και με αποζημίωση μέχρι 7 εκατομμύρια δραχμές σε περίπτωση κλοπής. Είδες το νέο Corsa? Έλα τώρα στις εισαγωγικές αντιπροσωπείες Opel. Look at the setting sun. It's so cool when the evening comes. It's just you and I, so close together. Νέο Bacardi Premium Black. Αυθεντική γεύση καραϊβικής. Ανακαλύψτε την. Φρεσκάδα και άρωμα. Ασύγκριτη γεύση. Ολοκληρωμένη απόλαυση. Αυτός είναι ο καφές φίλτρου Τσίμπο. Τσίμπο. Να δίνεις το καλύτερο. Καλά. Κάνουν τα κρουασάν στριπτίζ. Άμα έχουν τόση γέμιση. Κρουασάν σμάκι. Γέμιση που φτάνει στα άκρα. Από τη μακεδονική σφολιάτα.
Και τώρα η συνέχεια του αγώνα που σας προσφέρει η Lacoste. Και πάλι μαζί από το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας, όπου όλα είναι έτοιμα για να ξεκινήσει το δεύτερο μέρος. 46-38, να θυμίσουμε το σκορ του πρώτου ημιχρόνου, ένα προβάδισμα 8 πόντων για τον ΠΑΟΚ. Ακολουθεί βέβαια ο μεγάλος τελικός, πάλι από την ΕΤΕ1 ανάμεσα στην Μπενετών και τη Λιμός. Και να ακούσουμε τον Αντώνη Κατσαρό που βρίσκεται κοντά στον πάγκο της Ρεάλ για να μας πει αν έχει αντιληφθεί κάποιες οδηγίες από τον Clifford Dukes στους παίκτες του. Πριν από λίγο ο Φερνάντο Ρωμάι μίλησε στο κρατικό ραδιόφωνο, το ισπανικό κρατικό ραδιόφωνο, και είπε ότι, κάνοντας πλάκα από ό,τι μας είπε ο Ισπανός συνάδελφος, ότι το κοινό της Ελλάδος δεν είναι και τόσο εντυπωσιακό. Έχω παίξει σε καλύτερα γήπεδα, βέβαια αστειευόμενος, θέλοντας ουσιαστικά να πει ότι είναι φανταστικό αυτό το κοινό. Επίσης είπε ότι είναι πολύ ικανοποιημένος από τον τρόπο που παίζει η Real αυτή τη στιγμή, παρά το γεγονός ότι χάνει, και σύμφωνα με αυτά που συζητήσαν στα αποδυτήρια θα κερδίσουν οπωσδήποτε το μάτς. Είναι απόλυτα σίγουρος για τη νίκη της ομάδας. Και θέλω να πω και κάτι τελευταίο, ότι όπως έχουμε πει σε αυτό το Final Four για πρώτη φορά έχουν τη δυνατότητα οι προπονητές να έχουν τη στατιστική δίπλα τους, τους πάγκους. Όμως όπως είπαν και οι δύο προπονητές πριν από το παιχνίδι σήμερα, κανείς τους δεν έχει το χρόνο βέβαια την ώρα του αγώνα να κοιτάξει τα monitor της στατιστικής. Οπότε η παρουσία των monitor δεν ωφελεί σε τίποτα. Πράγματι έτσι είναι, πάνω στην εξέλιξη του παιχνιδιού. Βλέπετε και τα φάουλ των δύο ομάδων στο πρώτο μέρος. 13 του ΠΑΟΚ, 16 της Real. Βέβαια τα στοιχεία της στατιστικής ίσως να μην βοηθούν άμεσα τους προπονητές, βοηθούν όμως τους βοηθούς τους που ήταν μέχρι τώρα επιφορτισμένοι να κρατάνε αυτά τα στατιστικά στον πάγκο. Αλλά ας ακούσουμε τον Δημήτρη Κατσιγεωργίου που μόλις πήρε πάλι το μικρόφωνο του, έχει ακούσει τι είπε ο Ντούσαν Ιβκοβιτς στους παίκτες του. 2-3 σημεία ήταν αυτά που επεσήμανε στους παίκτες του ο Ντούσαν Ιβκοβιτς. Το πρώτο ήταν τα rebound στην άμυνα, ζήτησε από τον Λέβιξον να σπρώχνει όταν έρχεται το μαρκάρισμα του Σαμπόνις σε αυτόν, έξω από τη ρακέτα το Λιθουανό παίκτη. Από εκεί πέρα ζήτησε στον Μπουντούρη να μαρκάρει πιεστικά τον παίκτη που το αναλογεί, είτε τον point guard είτε κάποιον άλλον από τους κοντούς, και να τρέξει λίγο ΠΑΟΚ στην επίθεση, και στην άμυνα ζήτησε να μην κάνει εφηδιασμούς η Real. Το τζάμπολ του δεύτερου μέρους με το Φασούλα να κερδίζει, το Λέβιξον να προλαβαίνει και την μπάλα στα χέρια του Μπουντούρη. Οι τρεις τους με τον Πάρλο και τον Πρέλεβιτς αποτελούν την ελληνική πεντάδα του δεύτερου ημιχρόνου. Ο Λάσα, ο Μπιριούκοφ, ο Καρκόλ, ο Άρβιτας Σαμπόνης και ο Αμερικανός ο Ρίκι Μπράουν είναι η αρχική πεντάδα για τη Real. Πιεζόμενος αστοχεί ο Λέβιξον και παίρνει ο Σαμπόνης ένα ακόμη rebound. Είχε 11 στο πρώτο μέρος και αυτό είναι το 12ο. Και ένα το αμυντικό. Αλλά από το λάθος των Ισπανών ο Φασούλας κερδίζει και τώρα ο Μπουντούρης. Ο Μπουντούρης με απέναντί του το Λάσα. Αλλάζει την μπάλα με το Φασούλα. Ο Μπουντούρης που κάνει το μικρό μπάσιμο, βγάζει την μπάλα για το Φασούλα. Το jump shoot πάλι μπροστά στο Σαμπόνις, ο Μπράουν το rebound και γρήγορη πάσα για το Λάσα. Ο Καρκόλ πέρασε ωραία κατά το καλάθι, αλλά δεν μπόρεσε να πετύχει τους δύο πόντους. Και από τα χέρια του Σαμπόνις, να τώρα ο Ιβκοβιτς που δίνει την μπάλα στους ζητητές. Δείτε εδώ και πάλι. Ο Σαμπόνις έβγαλε την μπάλα από τα χέρια του Λέβιξτον. Το 46-38 παραμένει με τη συμπλήρωση του πρώτου λεπτού της επανάληψης. Από τον Μπουντούρη στο Λέβιξτον. Ο Πέλεβιτς. Ο Μπιριούκοφ κάνει φάουλ, καθαρό. Τα δύο εφτάρια για μεγάλο χρόνο στο πρώτο μέρος προσωπικά αντίπαλοι. Ο ένας είχε αναλάβει το μαρκάρισμα του άλλου, είδατε και πάλι για την κανονική ενέργεια του Ισπανού Βοσέ Μπιριούκοφ. Όπως είπαμε, είχε γεννηθεί στη Μόσχα από τόσο πατέρα και Ισπανίδα μητέρα. Πρέλεβιτς αστοχή. Ο Λάσας πρόχνει για τον Καρκόλ που είναι πολύ γρήγορος. Κάνει την ωραία προσπίση στο Λέβιξτον και κερδίζει το φάουλ. Και εδώ είδατε την όμορφη στιγμή ανάμεσα στους δύο παίκτες, γιατί εδώ όπως βλέπετε χτυπάει με τον αγώνα του ο Καρκόλ, θελά το Λέβιξτον. Ο Καρκόλ λοιπόν στις ελεύθερες βολές. Η μπάλα μπορούμε να πούμε ότι του έκανε το κέφι.
με 3 αναπηδήσεις στο καλάθι του ΠΑΟΚ, 46-39. Και τώρα από το Χωσέ Καργκόλ, 46-40. Ήταν η πρώτη πόντη στην επανάληψη μετά από 1,5 λεπτό. Ο Μπουντούρης και ο Πρέλεβιτς. Ο Φασούλας που προσπαθεί να τραβήξει μακριά από τη ρακέτα του Σαμπόνης, που όμως δεν τον ακολουθεί πιο πολύ από την γραμμή των προσωπικών. Είδατε εδώ πως έκοψε με έκταση ο Λιθουανός γίγαντας τον Νίκο Μπουντούρη. Και είναι αυτό το σημείο που ήθελα προηγουμένως να επισημάνω. Ο Φασούλας έχει πολλά άστοχα σουτ, δηλαδή όσα έχει επιχειρήσει από το ύψος του φάουλ, και γι' αυτό ο Σαμπόνης έχει τραβηχτεί τελείως μέσα στη ρακέτα, κάνοντας το center back. Να χρησιμοποιήσουμε έναν όρο του ποδοσφαίρου. Ο Σαμπόνης που υπέπεσε εδώ σε νέο φάουλ, προσπαθώντας να πάρει την μπάλα μέσα από τα χέρια του Λέβιξτον μετά το άστοχο σουτ που ξαναβλέπουμε του Ρίκι Μπράουν. Κοιτάξτε την μεγάλη αλτικότητα του Λέβιξτον. Είναι εκεί ακριβώς που υπερτερεί κατά κράτος ο Σαμπόνης. Ένα στοιχείο που τον βοηθάει να καλύψει ίσως και την διαφορά ακόμα των 19 πόντων που τους χωρίζει στο ύψος. Το φάουλ του Άρβιτα Σαμπόνης ήταν το τρίτο του στο παιχνίδι. Η μπάλα είναι για τη Ρεάλ, δείχνει ο Έκστρομ. Ο Βιρόβνικ παίρνει την πρωτοβουλία και την δίνει για τον ΠΑΟΚ. Ο Φασούλας είχε δει ότι η μπάλα ήταν για την ελληνική ομάδα και γι' αυτό, όπως είδατε, την προστάτευσε αφήνοντας την να φύγει εκτός γηπέδου αντί να την πιάσει. Τώρα υπάρχουν παράπονα από το Λιούκ στον Βιρόβνικ, αλλά βέβαια και τον Φασούλα στον Έκστρομ. Ο Λάσα που έκλεψε αφήνει στον Καργκόλ, αστοχεί ο Καργκόλ στο lay-up. Ο Πρέλεβιτς ο Μπάρλοου που δοκιμάζει νέο τρίποντο, πάλι εύστοχος ο Κένεθ Μπάρλοου. Είναι εκπληκτικό, αλλά ο Μπάρλοου δεν έχει αστοχήσει σε καμία προσπάθειά του στο παιχνίδι. Έχει 14 πόντους και τώρα πλέον έχει και 2 στα 2 τρίποντα, οπωσδήποτε, και 4 ελεύθερες βόλες. Μια ουσιαστικότατη απόδοση από τον Αμερικανό. Εδώ ο Έκστρομ έχει χρεώσει με φάουλ το Λέβιξτον. Τρίτο φάουλ και του Λέβιξτον. Τόσα έχει και ο Μπάρλοου και ο Φασούλας. Και οι τρεις ψηλοί δηλαδή. Και ο Φιλίππου, συγγνώμη. Ο Παναγιώτης Φασούλας σήμερα έχει μόλις ένα. Λάσα. Με το σούτ από μέση απόσταση, 49-42 το σκορ. Μπουντούρης. Ο Λέβιξτον αφήνει για τον Μπουντούρη που βρέθηκε τελείως μόνος του. Ο Σαμπόνης μαζεύει το rebound. Δεν είναι καθόλου καλό το ποσοστό του ΠΑΟΚ στα σούτ πόντων. Έχει 7 στα 27 και μόλις 26%. Αντίθετα έχει 6 στα 8 τρίποντα ο ΠΑΟΚ, 75% έξω από τα 6-25, από όπου σουτάρει πολύ πιο εύστοχα. Ο Καργκόλ με αυτό το επιθετικό φάουλ που χρεώθηκε φτάνει τα 4. Δείτε εδώ και πάλι. Ο Λέβιξτον κερδίζοντας άλλο ένα rebound. Ανάγκασε το Καργκόλ που πήγε να του κλέψει την μπάλα να υποπέσει το 4ο φάουλ του. Ο πρώτος παίκτης που έχει άμεσο πρόβλημα με τα φάουλ. Ενώ θα πρέπει να πούμε ότι στις 3 με 4 τελευταίες επιθέσεις του ο ΠΑΟΚ δεν έχει τις σωστότερες επιλογές. Θα έλεγα ότι είναι πολύ νευρικός και γι' αυτό έχει δώσει με πολλές ευκαιρίες στην Ρεάλ να μειώσει την διαφορά. Βέβαια που δεν τις έχει εκμεταλλευτεί και η Ρεάλ. Η Ρεάλ, η οποία θα πρέπει να τονίσουμε για ακόμα μια φορά ότι είναι ίσως η αρνητική έκπληξη του Final Four. Ο ΠΑΟΚ έχασε, αλλά όλοι οι Έλληνες φίλαθλοι είδαν πώς έχασε από την Πενετών. Η Ρεάλ μπορούμε να πούμε ότι έχασε κυριολεκτικά με τα χέρια κάτω από τη Λιμός. Υποτάχθηκε σε αυτή την γρανιτένια άμυνα του Μαλίκοβιτς, που σήμερα θα πρέπει να την αντιτάξει απέναντι στο επιθετικό ταλέντο των παιχτών της Μπενετών και ειδικά του Τόνι Κούκοτς, που είναι ένας παίκτης των τελικών. Ο Φασούλας σκέπασε το καλάθι μπροστά στον Μπράουν, που όμως με πείσμα και επιθετικό rebound έφτασε στους 8 πόντους και κάνει το σκορ 49-44. Εδώ ο Κλίφορντ Λιούκ και ο Μπουντούρης απέναντι στο Λάσα. Το κλέψιμο των Ισπανών και ο Λάσα γρήγορα για τον Πυριούκοφ. Επέστρεψαν όμως οι παίκτες του ΠΑΟΚ και θα αναγκαστεί να πάει σε κοντρόλ επί Ρεάλ. Σαμπόνης. Ο Λάσα που ζητάει κίνηση από τους συμπαίκτες του. Ανοίγουν στις γωνίες ο Σάντος με τον Πυριούκοφ. Πέρασε και έκανε ένα ωραίο φόλο ο Σαμπόνης, αλλά άστοχο. Ακόμα 15 λεπτά όπως βλέπετε.
Έτοιμος και ο Κόρφας να ξαναμπεί στο παιχνίδι. Νέα χαμένη επίθεση από λάθος των παιχτών του ΠΑΟΚ. Ο Σαμπώνης πάει στο λέει αποστοχή. Το follow από τον Μπράουν που τράβηξε για τον Στεφάνη. Φωνάζουν από τον πάγκο του ΠΑΟΚ για την κανονική ενέργεια του Αμερικανού. Για να την ξαναδούμε εδώ. Εγώ πιστεύω ότι έχουν δίκιο για το ότι φωνάζουν, διότι τραβάει το Στεφάνη πριν η μπάλα μπει μέσα. Πράγμα που είναι αντικανονικό ως προς τους κανονισμούς. Δεν πρέπει να αλλοιώσει τις συνθήκες πριν η μπάλα μπει μέσα. Θα μπορούσε να έχει καρφώσει και μετά να τραβήξει το Στεφάνη, όπως έχουμε συνειδήσει. Πιστεύω ότι ήταν αντικανονικό. Είδατε όμως την υπέροχη προσπάθεια από τον Μπουντούρη που θα λέγαμε ότι επιβίωσε μπροστά στο θηρίο και με αυτό το έξυπνο lay-up έκανε το σκορ 51-46. Ο Μπράουν πιεζόμενος από τον Φασούλα. Μάχη για το rebound. Ο Μπράουν πέφτει στο έδαφος. Στα χέρια του Φασούλα στην μπάλα για τζάμπολ. Τώρα, για κάθε πρόσωπο υπάρχει ένα καινούριο μπικ. Classic, Metal, Twin. Ο Τζον Κόρφας που πέρασε στον αγώνα έχει εντολή, όπως μας λέει ο Δημήτρης Χατζηγεωργίου, για ηρεμία στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Κυκλοφορία της μπάλας, ο ΠΑΟΚ που είχε 3 λάθη σε όλο το πρώτο μέρος και έχει φτάσει ήδη τα 7, κάνοντας 4 δηλαδή σε κάτι λιγότερο από 6 λεπτά στην επανάληψη. Είναι αυτό που επισημάναμε, το ότι δεν υπήρξε η ωριμότητα στις τελευταίες επιθέσεις, όπου έγιναν και τα πολλά λάθη. Αυτό εξαρτάται σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό από την άμυνα της Ρεάλ, που μόλις περνάει το κέντρο, τώρα δεν ξέρω τι θα γίνει με τον Κόρφα, γίνεται κάτι σαν ζώνη και γι' αυτό παγιδεύονται οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Τώρα είναι man to man καθαρά. Ο Πρέλεβιτς. Στο rebound ο Μπράουν που βγάζει την μπάλα για τον Λάσα. Προσπαθεί να τρέξει τη Ρεάλ ο βραχής όμως playmaker. Πυριούκο, ωραία προσπίση στον Κόρφα και το σούτ ακάλυπτος. 51-48. Ο ΠΑΟΚ που έχει δώσει περιθώρια για γρήγορες επιθέσεις στην Ρεάλ. Είδατε ότι ο Πυριούκοφ έχει και 5 στα 5 σουτ 2 πόντων. Είναι ο πρώτος σκόρερ για την ισπανική ομάδα με 16 πόντους. Ενώ ο μόνος συμπαίκτης του που έχει διψήφιο αριθμό πόντων είναι ο Μπράουν με 10. Και πάλι ο Φασούλας ακάλυπτος και πάλι από το high post αστοχή. Και η γρήγορη επίθεση αναγκάζει τον αρχηγό του δικεφάλου να κάνει το φάουλ πάνω στο Σάντος. Είναι αυτό που είχαμε επισημάνει από το πρώτο μέρος, ότι όποτε τα άστοχα σου του ΠΑΟΚ δώσουν την ευκαιρία στην Ρεάλ και το γίγαντα Σαμπώνης για εύκολο rebound, έχουμε ευνηδιασμούς. Ας γυρίσουμε όμως στην Αγία Παρασκευή. Σ' αρέσει? Μ' αρέσει και είμαστε μαζί. Στην υγειά σου. Στην υγειά μας. Στις μικρές καθημερινές ευτυχίες δεν με έστυχα. Μπροστά από το παγωτό. This magic moment. Αμίτα Κουλ Ανανάς. Εχμαλωτίζει τη βρασκάδα. Και τώρα η συνέχεια του αγώνα που σας προσφέρει η Lacoste. Γύρισαμε και πάλι στο στάδιο ειρήνης και φιλίας να ακούσουμε τον Δημήτρη Χατζηγεωργίου για τις εντολές του Ντούσαν Ιβκοβιτς στο time out στους παίκτες του. Η κύρια οδηγία αφορούσε τον Παναγιώτη Φασούλα και τον παρακάλεσε ο Ντούσαν Ιβκοβιτς να μην είναι νευρικός και η επιλογή του να είναι σαν τελική λύση το σούτ από το high post, από το οποίο δεν είναι ιδιαίτερα εύστοχο σήμερα ο Παναγιώτης Φασούλας. Από εκεί πέρα επανέλαβε στους παίκτες του, ζήτησε να γυρίζει μπάλα γύρω-γύρω και να γίνεται το σούτ με καλές προϋποθέσεις μέσα από το τρίποντο, δηλαδή δεν ζήτησε μακρινά σούτ από τους παίκτες του και επανέλαβε στο Λέβινγκστον όσο μπορεί να κρατήσει το Σαμπώνης μακριά, σπρώχνοντάς το έξω από το καλάθι του ΠΑΟΚ. Δεν φαίνεται να υπάκουσαν ακριβώς τις εντολές του Ντούσαν Ιβκοβιτς παίκτες του ΠΑΟΚ. Στην πρώτη τους κιόλας επίθεση δοκίμασε τρίποντο ο Κόρφας. Στο μεταξύ η διαφορά είναι 51-50 στον ένα πόντο. Ο Σαμπώνης τα βάζει με την ατυχία του καθώς έχασε αυτό το φαινομενικά εύκολο καλάθι. Υπάρχει φάουλ που γίνεται πάνω στον Κόρφα από τον Λάσα. Νάτος εδώ, το τέταρτο φάουλ του Λάσα.
Ο δεύτερος παίκτης μετά το καργκόλ που φτάνει τα 4 φάουλ για τη Ρεάλ από τον ΠΑΟΚ. Δεν έχει φτάσει κανένας παίκτης στα 4 φάουλ ακόμα. Κόρφας, Μαματσιόλας, το σούτ με ταμπλό, ο Μπράουν το rebound. Η Ρεάλ που ροκάνησε τη διαφορά, 12 και 23 πριν το τέλος του αγώνα. Ο Μπράουν για τον Λάσα. Ο Μπράουν στον Πυριούκοφ, έβαλε το χέρι του Κόρφας για να κλέψει την μπάλα, αλλά έκανε φάουλ κατά τον Έκστρομ. Ο Μαρτίν θα περάσει στο παιχνίδι. Για να δούμε εδώ και πάλι. Πράγματι ο Κόρφας έβαλε εκεί το χέρι του κάπως άτσαλα. Χρεώθηκε με το δεύτερο του φάουλ στην επανάληψη. Έχουν από 4 ομαδικά οι δύο ομάδες μέχρι τώρα. Η Ρεάλ για κάποια δευτερόλεπτα έμεινε με 6 παίκτες στο γήπεδο, αφού ο Μπράουν δεν κατάλαβε ότι έβγαινε. Δεν είχε δοθεί η μπάλα βέβαια από τον διαιτητή και έτσι δεν υπήρξε τεχνική ποινή. Ο Σαμπόνης με απευθείας πάσιμο σε αυτή την ωραία πάσα που δέχτηκε μέσα στη ρακέτα το Μαρτίνι, δεν τους δύο παίκτες να δίνουν για τα χέρια τους. Δίνει προβάδισμα με 51-52 στη Ρεάλ. Για πρώτη φορά στην επανάληψη. Οι Μαδριλένοι που έχουν κάνει ένα σερί 14-5 μέχρι τώρα στο δεύτερο ημίχρονο. Ο Λέβιξτον όμως απαντάει και ο ΠΑΟΚ 53-52 και πάλι μπροστά. Επιθετικό φάουλ που χρεώνεται ο Λάσα. Το πέμπτο του φάουλ, θα φύγει από το παιχνίδι ο νεαρός playmaker. Στήθηκε έξυπνα ο Κόρφας, δείτε εδώ ο ορισμός του επιθετικού. Από τον Κόρφα που πολύ έξυπνα οδήγησε το νεαρό κοντά στην πλάγια γραμμή του γηπέδου και δεν του έδωσε χώρο για να περάσει. Οι προπονητές λένε ότι η πλάγια γραμμή είναι ένας εχθρός για ένας αντίπαλος ακόμη για τον επιθετικό παίκτη και έτσι ο Κόρφας το εκμεταλλεύτηκε άριστα. Ο Πασούλας, ο Κόρφας τώρα. Ο Λέβιξτον που ψάχνει να βρει χώρο για να πάρει την μπάλα, τελικά κατάφερε να τον βρει. Γυρίσει εδώ με αντίπαλο τον Μαρτίν. Ωραία πάσα του Μαματσιόλα. Φρασίτατα ο νεαρός μπροστά στους Σαμπόνης. Επιθετικό φάουλ, επιθετικό rebound, συγγνώμη, καλάθι και φάουλ από τον Φασούλα. Το φάουλ του Άρβιτα Σαμπόνης είναι το 4ο του στο παιχνίδι. Ο Παναγιώτης Φασούλας βλέπετε εδώ με ποιο τρόπο τελικά χρεώνεται, όπως είδαμε στο Μαρτίν που έκανε πρώτο στο φάουλ. Είδατε κατέβασε το δεξί του χέρι πριν ο Σαμπόνης εμποδίσει τον Φασούλα στο σουτ. Και η προσπάθεια αυτή του Φασούλα οπωσδήποτε να του προσθέσει στην ψυχολογία του κάτι, γιατί μέχρι τώρα ήταν αρκετά νευρικός και τα βάζε με την τύχη του για την αστοχία του. Παναγιώτης Φασούλας που έχει μόλις 4 πόντους. Με αυτό το goal foul που έκανε έχει 2 στις 4 βολές και 1 στα 8 τίποτα, αλλά έχει κερδίσει μέχρι τώρα 11 rebound, 6 αμυντικά και 5 επιθετικά. Ο Ιβκοβιτς δίνει τις εντολές του από τον πάγκο. 56-52 για τον ΠΑΟΚ που απάντησε με ένα 5-0 μόλις η Ρεάλ πήρε το προβάδισμα στο σκορ και έχει πάλι την μπάλα. Για να δούμε τον Κόρφα. Περνάει στο Φασούλα, διώχνει ο Σαμπόνης. Η μπάλα πλάγια για τον ΠΑΟΚ. Υπολείπονται ακόμα 12 δευτερόλεπτα για να ολοκληρώσει η ελληνική ομάδα την επίθεση της αυτή. Και επαναφέρει ο Αχιλλέας Μαματσιόλας από πλάγια. Ο Μπουντούρης. Ο Μαματσιόλας που έχει πάρει πολύ χρόνο στο σημερινό παιχνίδι από τον Ντούσαν Ιβκοβιτς. Και ο κόσμος της εξέδρας του δεν έχει σταματήσει να ενθαρρύνει τον ΠΑΟΚ. Το τρίποντο του Μπουντούρη και 59-52 από το καλάθι 3 πόντων του νεαρού, του Νίκο Μπουντούρη που ξαναβλέπουμε. Μπουντούρης με 8 πόντους στο πρώτο του τρίποντο. Η διαφορά στους 7 και το σερί του ΠΑΟΚ 8-0. Ακόμα 10 λεπτά για να τελειώσει το παιχνίδι. 10 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα για την ακρίβεια. Επιθετικό φάουλ από τον Μαρτίν που είναι εκνευρισμένος με τον Βιρόπνη. Αν είχαμε την ευκαιρία να το ξαναδούμε και να έχετε και τεχνική ποινή στον Μαρτίν, ήταν πάρα πολύ σωστή η απόφαση των διαιτητών. Έσπρωξε τον Κόρφα να μην πάει επάνω στον Πυριούκοφ. Την προηγούμενη φάση, αν μπορούσαμε να ξαναδούμε, εκεί που ο Μαρτίν έκανε το φάουλ. Ακούτε σίγουρα τι γίνεται στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας που έχει πάρει φωτιά όσο πλησιάζει η ώρα για το τέλος του μικρού τελικού.
Και όσο οι φίλαθλοι του ΠΑΟΚ βλέπουν την ομάδα τους να παλεύει, να αγωνίζεται πάρα πολύ καλά και σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, ο Μαρτίν που με το φάουλ και την τεχνική ποινή έφτασε τα 4 φάουλ. Τόσα δηλαδή έχει αυτή τη στιγμή αυτός ο Καργκόλ και 5 ο Λάσα που έχει αποβληθεί από το παιχνίδι. 59-52 παραμένει το σκορ από τη χαμένη ευκαιρία του Κόρφα με τις ελεύθερες βολές. Ενός παίκτη με πολύ υψηλά ποσοστά στις ελεύθερες βολές που μας έχει καταπλήξει με την αστοχία του σήμερα. Ο ΠΑΟΚ έχει πέσει στο 69% στις ελεύθερες βολές, στο καλάθι 3 πόντων. Η απάντηση, αν μπορούμε να την πούμε έτσι, του Μαρτίν, που προσπάθησε να εκτονωθεί ίσως ψυχολογικά μετά την προηγούμενη φάση και την διένεξή του με τον Βιρόβνικ, με αυτό το τρίποντο. Ο Κόρπας έχει 0 στις 3 ελεύθερες βολές και ο ΠΑΟΚ 18 στις 26, 69% ποσοστό και μόλις 10 στα 34 δίποντα, 29% δηλαδή μόλις. Δεν θεώρησαν τίποτα αντικανονικό εδώ οι διαιτητές και έδωσαν απλά ότι η μπάλα χάθηκε από το Λέβιξον. Πλάγια λοιπόν επαναφορά για τη Ρεάλ. Απ' την άλλη πλευρά, για να συνεχίσουμε με τα ποσοστά, η Ρεάλ έχει 13 στα 30 δίποντα. Δεν πάει δηλαδή και πολύ καλύτερα από τον ΠΑΟΚ. Και 4 στα 13 σου 3 πόντων. Ο Μαρτίν κόβεται με φάουλ, όπως υποδεικνύει ο Βιρόβνικ, που του έκανε ο Μαματζιόλας, αν έχω δει καλά. Ναι. Το μαρκάρισμα του Φασούλα δεν είχε τίποτα τότε κανονικό. Το Μαματζιόλα έγινε το φάουλ. Ο Μαματζιόλας που φεύγει από το παιχνίδι έχει 2 φάουλ, αλλά αυτό που επισητά ο Ιβκοβιτς είναι προφανώς ένα καλύτερο σουτ στη συνέχεια, γιατί περνάει αμέσως στον Πρέλεβιτς στον αγώνα. Ενώ αλλάζει ο ένας Αμερικανός στον άλλον, ο Μπάρλοου παίρνει τη θέση του Λέβιξτον. Ο Μαρτίν με τις ελεύθερες βολές κάνει το σκορ 59-57. Συνεχόμενοι 3 πόντοι από τον Μαρτίν φέρουν τη διαφορά στο ένα καλάθι. Μπάρλοου μπροστά στο Μαρτίν που τον έχει αναλάβει. Το πρώτο άστοχο σούτ από τον Κένετ Μπάρλοου. Ο Κόρπας δοκιμάζει για τρίποντο. Η μπάλα θα βρει στο πίσω μέρος του καλαθιού. Είναι πλάγια λοιπόν για τη Ρεάλ. Ο Μπάρλοου ίσως κρύωσε λίγο από την ολιγόχρονη παραμονή του στον πάγκο. Ενώ ο Αντώνης Κατσαρός μας λέει από τον πάγκο της Ρεάλ ότι οι οδηγίες του Λιουκ είναι να αναγκάσουν τους παίκτες του ΠΑΟΚ να σουτάρουν από όσο πιο μακριά γίνεται. Κάτι για το οποίο ο Λιουκ είναι ευχαριστημένος μέχρι στιγμής, καθώς βλέπει ότι η άμυνά του το έχει καταφέρει. Εδώ ο Καργκόλ, ο Ρωμάη, ο Λάσα στον πάγκο. Ο Λάσα βέβαια πλέον εκτός αγώνα. Ο Μαρτίν για το Σαμπόνις. Το κλείνει ο Μπάρλοου. Καλάθι και φάουλ όχι. Δεν μετράει διπλό Βιρόβνικ, καθώς έχει δώσει το φάουλ στον Μπουντούρι και όχι στον Μπάρλοου. Ένα φάουλ που είναι το τρίτο του playmaker του ΠΑΟΚ. Δείτε και πάλι εκεί κατέβασε το χέρι ο Μπουντούρης. Ο Μπάρλοου με εντολές να σπρώξει με το σώμα όσο μπορεί τον Σαμπόνις να τον κρατήσει μακριά. Βέβαια δεν είναι και τόσο εύκολο κάτι τέτοιο. Αντούνεθ 59-57. Προβάδισμα 2 πόντων πάντα για την ελληνική ομάδα. Ο Σαμπόνις συνδυάζεται πολύ όμορφα με τον Μαρτίν. Φάουλ από τον Πρέλεβιτς. Το δεύτερο φάουλ του Μπάνε Πρέλεβιτς. Έτσι βλέπουμε δύο διαφορετικά είδη παιχνιδιών. Τη Ρεάλ να βάζει οπωσδήποτε την μπάλα κάτω από το καλάθι με την απουσία του Λέβινγκστον, ενώ έχει αναγκάσει το ΠΑΟΚ να σουτάρει από πολύ μακριά, και μέχρι τώρα οι παίκτες του ΠΑΟΚ μετά το 59-52 δεν τα έχουν καταφέρει στα μακρινά του σουτ. Το σκορ έχει γίνει 59-58. Από το 59-52 μέχρι την ισοφάριση αυτή τη στιγμή έχει πάρει το επιθετικό, το βάρος των επιθετικών ενεργειών όλο πάνω το Μαρτίν. Έχει πετύχει 7 συνεχόμενους πόντους. Ο
Ο Μαρτίν που έδωσε την ευκαιρία προς τιμή στον ΠΑΟΚ να αυξήσει τη διαφορά με αυτό το φάουλ και η τεχνική ποινή που είχε δεχτεί. Απάντησε, θα λέγαμε, με προσωπικές ενέργειες. 59-59, 7 και 45 ακόμα για το τέλος. Πρέλεβιτς. Πέρασμα στον Μπάρλοου που γυρίζει πιεζόμενος από τον Μαρτίν. Το rebound του Σαμπόνης. Τελείωνε και χρόνος επίθεσης του ΠΑΟΚ. Ο Σάντος. Αμυντικό στο Μπουντούρι δίνει ο Έκστρομ. Δεν ξέρω αν το replay θα μας διαφωτίσει. Το τέταρτο του Νίκου Μπουντούρι. Έχω την εντύπωση ότι είχε προλάβει να τοποθετηθεί ο Μπουντούρης. Από εδώ βέβαια τώρα δεν φαίνεται πολύ καλά, αν τη στιγμή που στείνεται ήταν ήδη στον αέρα ο Σάντος. Οπότε βέβαια το φάουλ θα ήταν, για να δούμε, όχι, έχει πατήσει το πόδι του Μπουντούρης πριν σηκωθεί ο Σάντος. Και κάνουμε αυτή τη διευκρίνηση διότι αν η τοποθέτηση του Μπουντούρη ήταν ενώ είχε σηκωθεί ο αντίπαλός του, τότε δεν του έδινε περιθώρια αλλαγής της επιλογής του και άρα το φάουλ ήταν αμυντικό. Νομίζω όμως ότι πρόλαβε ο Μπουντούρης στο βήμα και ο Έκστρομ για ελάχιστη διαφορά, θα λέγαμε, έδωσε το φάουλ ανάποδα. Το 59-59 παραμένει. Εδώ ξαναβλέπετε το φάουλ που έγινε πάνω στο Κόρφα από τον Σάντος. Ήταν το ένα το ομαδικό της Ρεάλ. 8 έχει κάνει ο ΠΑΟΚ. Στη θέση του Μπουντούρη που δέχεται τώρα τις οδηγίες του Ντούσαν Ιβκοβιτς, πέρασε ο Κλιφ Λέβιξτον με σαφείς εντολές, από ό,τι μου λέει ο Δημήτρης Χατζηγεωργίου, να πάρει πρωτοβουλίες, να μπει μες στη ρακέτα για να οδηγήσει σε κάποιο φάουλ τους ψηλούς, καθώς με 4 αγωνίζονται. Με 4 αγωνίζεται ο Μαρτίν και με 3 ο Σαμπόνης. Και επιζητεί αυτή τη φορά ο Ιβκοβιτς. 7 και 15 πριν το τέλος, 61-59. Μπιργιούκοφ. Ο Μαρτίν σκρινάρει εκεί τον Μπάρλο. Ο Μπιργιούκοφ βρήκε το χώρο αλλά ήταν άστοχος στο τρίποδο. Κόρφα σπρώχνει πολύ γρήγορα τον ΠΑΟΚ στην επίθεση. Ο Λέβιξτον. Κόβει ο Μαρτίν η μπάλα πλάκια για τον ΠΑΟΚ. 21 δευτερόλεπτα ακόμα σε αυτή την επίθεση. Εδώ ο Κλίφορντ Λιούκ. Εδώ θα πρέπει να πούμε κάποιο σχόλιο για τις αντιδράσεις των προπονητών ως προς τις αποφάσεις των διαιτητών. Θα πρέπει όσο μπορούν να προσαρμόζονται στον τρόπο παιχνιδιού, τον τρόπο που σφυρίζουν οι διαιτητές, για να μην εκνευρίζονται και να είναι νυφάλιοι όταν θα χρειαστεί να πάρουν τις αποφάσεις τους. Ο Μπάρλο ανεβάζει τη διαφορά στους 4 πόντους, 63-59. Ο Αντούνεθ, που με τη συμμετοχή του σε αυτό το Final Four δεν έχει σε τίποτα, θα λέγαμε, δικαιολογήσει τα $2 εκατομμύρια που δαπάνησε για να τον αγοράσει από την Εστουντιάντες η Ρεάλ. Ο Μπάρλο, το επιθετικό rebound και καλάθι από τον Αμερικανό, που εξακολουθεί να είναι πολύ καλός και στο δεύτερο ημίχρονο. 65-59 και έχουμε time out. Ό,τι έγινε σωστά. Πελοποννησιακός, από την Αχάια Κλάους. Η Ελλάδα βέβαια ποτέ δεν πεθαίνει. Αλλά πολλοί από μας κάνουμε ό,τι μπορούμε για να την αποδυναμώσουμε. Δεν πληρώνουμε τους φόρους μας. Έχουμε το δικαίωμα. Και τώρα η συνέχεια του αγώνα που σας προσφέρει η Lacoste. Πάλι στο παιχνίδι μας, ακόμα 6 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα. 65-59 στο παιχνίδι που μόλις ανάρχισε. Και τον Μαρτίν να επιχειρεί το πέρασμα της μπάλας του Σαμπόνης. Είναι λογικό να φέρνει την μπάλα στον Άρβιντα Σαμπόνης η Ρεάλ. Φόρτωσε ήδη με τέταρτο φάουλ τον Κένεθ Μπάρλο.
ο τεράστιος όγκος και η δύναμη του Σαμπόνις του έδωσε τη δυνατότητα να περάσει ανάμεσα από τους Μπάρλοου και Λέβινγκστον. Ο Σαμπόνις που κυριολεκτικά γεμίζει όλη τη ρακέτα με την πληθωρική του παρουσία. Σήμερα είναι εύστοχος, επαναλαμβάνουμε, και στις βολές. Βλέπετε, 3 στις 4. Ο Φασούλας όμως βγάζει την μπάλα από το καλάθι της ελληνικής ομάδας κανονικότατα μετά την αναπήδηση, 65-59. Και ενώ η παρουσία του Φασούλα στην άμυνα είναι αρκετά 65-60, Λουκά, συγγνώμη να διορθώσω, καθυστέρησε ο πίνακας. Δεν είχαμε χρεώσει την πρώτη βολή του Σαμπόνις. Και ενώ η παρουσία του Φασούλα στην άμυνα είναι αρκετά καλή, θα πρέπει να γίνει εξίσου καλή και στην επίθεση, κάτι που ζητάει συνεχώς ο Ντούσαν Ιβκοβιτς από τον σέντερ της ομάδας του ΠΑΟΚ. Αυτός όμως, λόγω του ότι έχει αποτύχει στα μέχρι τώρα σούτ του, διστάζει λιγάκι και σε αυτό θέλει ο Ιβκοβιτς να του τονώσει το ηθικό για να επιχειρήσει τις προσπάθειες που πρέπει να κάνει. Ο Λιουκ βηματίζει ανήσυχα. Έχει και πολλά παράπονα για τους αιτητές, από ό,τι μας λέει ο Αντώνης Κατσαρός, που είναι ακριβώς δίπλα του. Σε όλες τις αποφάσεις μέχρι στιγμής σηκώνεται και διαμαρτύρεται. Ο Μπάρλοου 5 στις 5 βολές. Το σκορ 66-60 με 19 πόντους του έξοχου Αμερικανού. Και 20 τώρα ο Κένεθ Μπάρλοου, που ήταν το 87 πρωταθλητής Ευρώπης με την Tracer. Έπαιξε μετά στη Μακάμπι και σίγουρα η βοήθειά του είναι πάρα πολύ μεγάλη στον ΠΑΟΚ. Να εδώ τώρα το κλέψιμο και με την ταχύτητά του δεν επέτρεψε ο Σαμπόνις να τον προλάβει. Είναι καθαρό το φάουλ που έγινε πάνω στον Λέβινγκστον από τον Άρβιδα Σαμπόνις. Όχι, το φάουλ δόθηκε πάνω στον Μπάρλοου προφανώς, βέβαια, το Σαμπόνις, γιατί ο Λέβινγκστον συνέχεια, εδώ είναι το φάουλ με το σπρώξιμο του Λιθουανού. Ο Σάντος ήταν αυτός που εμπόδισε τον Λέβινγκστον στο καλάθι. Ο Σαμπόνις έφτασε στα 4 φάουλ. Ο Μπάρλοου έχασε τη βολή, το σκορ 67-60. Τώρα το που δόθηκε το φάουλ στο Σαμπόνις ή στο Σάντος, βλέπουμε το Σαμπόνις να έχει 4 φάουλ. Στα 4 φάουλ λοιπόν ο Σαμπόνις και ο Μαρτίν. Αμέσως τραβάει το Μαρτίν ο Λιουκ στον πάγκο για να περάσει μέσα ένα παίκτη με λιγότερα προβλήματα στα φάουλ, το Μπράουν, για να έχει κάποια πιο δυνατή άμυνα στους ψηλούς. Ο Μπράουν έχει 3. Ο Αντούνεθ, ο Μπιριούκοφ που μπαίνει προς τα μέσα, σταματάει πάνω στο Βασούλα. Ο Μπράουν πήρε το rebound. Ο Σάντος χάνει την μπάλα τα χέρια του. Από το λάθος των Μαδριλένων η μπάλα στα χέρια της ελληνικής ομάδας με τον Κόρφα. Ακόμα 5 λεπτά για να τελειώσει ο αγώνας. 67-60 για τον ΠΑΟΚ που έχει ένα προβάδισμα 7 πόντων, καταφέρνοντας τα 4 τελευταία λεπτά μετά το 59-59 να κάνει ένα σερί 8-1. Αντούνεφ. Ο Μπιριούκοφ για τον Αμερικανό, τον Μπράουν. Ο Σάντος, το Σαμπόνις. Ο Αντούνεφ το σουτ. Κερδίζει ο Λέβινγκστον την μπάλα από το Σαμπόνις. Και σταματάει την ομάδα του. Κλείστηκε εκεί από τον Αντούνεφ ο Κόρφας. Ο Φασούλας έδωσε τη βοήθεια. Λέβινγκστον μπαίνει προς τα μέσα. Θεαματική ενέργεια αλλά χωρίς αποτέλεσμα, χωρίς ουσία. Αντούνεφ, προσπάθεια για το coast to coast, καλάθι και φάουλ. Ο Λέβινγκστον διαμαρτύρεται στο Βιρόβνικ. Το τρίτο φάουλ του Βασούλα, για να δούμε. Το δεξί χέρι του Αντούνεφ που σπρώχνει το Βασούλα, είναι η μοναδική επαφή των δύο παικτών. Δείτε εδώ και πάλι. Να, το χέρι του Αντούνεφ που σπρώχνει τον Παναγιώτη Βασούλα. Καμία απολύτως επαφή από τον Έλληνα center for, που εδώ κερδίζει το rebound και το σκορ μένει στο 67-62. Δεν θα λέγαμε ότι η διαιτησία είναι και η καλύτερη δυνατή σήμερα. Με αρκετά ασφάλματα, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχει επηρεάσει την διαμόρφωση του σκορ. Βεβαίως, καθώς είναι
Η διαφορά 5 πόντοι για την ελληνική ομάδα και τα περισσότερα λάθη χωρίς καμία προσπάθεια να μιλήσουμε σοβινιστικά είναι κατά του ΠΑΟΚ, που εδώ δέχεται το καλάθι από τον ευνηδιασμό του Σάντος και του Αντούνεθ. Δούλεψαν πολύ καλά οι δύο περιφερειακοί της Ρεάλ, όπως πρεσάραν πολύ καλά και την επαναφορά, αναγκάζοντας στον Μπάρλοου να βγει και να πάρει την μπάλα. Λέβιξτον μπροστά στο Σαμπόνι, ήταν άστοχος. Ο Αντούνεθ μαζεύει 67-64, ακόμα 3 και 20. Πυριούκοφ. Εδώ έλειψε η ωριμότητα από τις επιθετικές προσπάθειες των παικτών του ΠΑΟΚ. Κάτι που είδαμε στην Ρεάλ με την έξοχη μεταβίβαση του Μπράουν στο Σαμπόνις. Το καλάθι του Λιθουανού και η διαφορά στον πόντο 67-66. Ένα φινάλε γεμάτο από σερί. Απάντηση στο 8-1 του ΠΑΟΚ ήταν 0-6 από την πλευρά της Ρεάλ. Κόρφας. 2 και 49 για το τέλος. Το τέταρτο φάουλ και από τον Μπράουν. Όλοι οι ψηλοί της Ρεάλ πλην του Ρωμάη έχουν πρόβλημα. 4 φάουλ από τον Μαρτίν, τον Καργκόλ, τον Σαμπόνις και τον Μπράουν. Και ο Κλιφ Λέβιξτον έτοιμος για τις ελεύθερες βολές. Είναι εύστοχος αυτή τη φορά, έχει 5 στις 7 ο Λέβιξτον, 68-66. Η διαφορά στους 2 πόντους. Ο Λιούκ έφτασε μέχρι τη γραμματεία για να διαμαρτυρηθεί στον Λιούμπο Μπρικοτλέμπα. Εδώ είναι ο Μαρτίν. Έχει παράπονα ο Ισπανός από τη διαιτησία, αλλά δεν νομίζω ότι έχει δίκιο. Ίσως αν κάτσει και δει σε βίντεο τον αγώνα μετά το τέλος του θα το καταλάβει. Αντούνεθ. Περνάει στο Σαμπόνις. Αστοχή, φωνάζει για φάουλ ο Σαμπόνις στο Βιρόβνη. Απ' την άλλη πλευρά ο πάγκος του ΠΑΟΚ διαμαρτύρεται για 3 δευτερόλεπτα. Ο Αντούνεθ. 2 και 5 για το τέλος, 69-66. Ο Αντούνεθ γυρίζει στο Σαμπόνις. Εδώ έγινε σίγουρα φάουλ στο Σαμπόνις. Το σφύριξαν οι διαιτητές, ο Λιθουανός δεν πέτυχε το καλάθι. Έτσι έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Φασούλας λοιπόν στα 4 φάουλ, είδατε και πάλι. Ο δεύτερος παίκτης του ΠΑΟΚ μετά τον Μπουντούρη που φτάνει στα 4, 2 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα. Ο Σαμπόνις που ξέχασε τον κακότερο αυτό από τη γραμμή των φάουλ. Έχει ήδη 4 στις 6 και τώρα 5 στις 7, 69-68 η διαφορά στον 1 πόντο με 14 του Λιθουανού. Ο Κόρφας για τον Μπάρλοου. Κάνει ωραία κίνηση ο Κόρφας και βγαίνει να πάρει την μπάλα. Ο Σάντος έπεσε εκεί για να παρασύρει τους διαιτητές για επιθετικό φάουλ. Ο Αντούνεθ δεν μπόρεσε να κλέψει. Κόρφας. 8 δευτερόλεπτα ακόμα για τον ΠΑΟΚ. Ο Λέβιξτον το σούτ αστοχή. Μαζεύει όμως το επιθετικό rebound ο Κόρφας και ανανεώνει το χρόνο επίθεσης. 1 και 32 πριν το τέλος. Τα 25 δευτερόλεπτα. Η σημαντικότερη ίσως επίδεση του παιχνιδιού από πλευράς ΠΑΟΚ. Καθώς αν ευστοχίσει ο ΠΑΟΚ θα ρεβάσει διαφορά στους 3 πόντους. Για να δούμε, ο Λέβιξτον κάνει σούτ 3 πόντων. Μια επιλογή που ίσως δεν ήταν η καλύτερη δυνατή, αλλά δικαίωσε τελικά τον Αμερικανό. Ο οποίος τολμά. Τολμά με την τεράστια πείρα του, 2 φορές πρωταθλητής στο NBA με τους Chicago Bulls. Ένας παίκτης που πρόσφατα ο Τζόρνταν είπε ότι όσο πλησιάζουν τα play-off λείπει από το Σικάγο. Ο Φασούλας σταματάει πεντακάθαρα τον Μπράουν. Και να η συμβολή του Παναγιώτη Φασούλα, που όσο και αν δεν πήγε στην επίδεση, εδώ θα λέγαμε ότι κράτησε το ΠΑΟΚ όρθιο. Ήταν το τρίτο κόψιμο του Φασούλα στον αγώνα. Σε αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα ίσως θυμάται και την άτυχη περσινή στιγμή απέναντι στον Μπράουν και προσπάθησε να την ξεπληρώσει με αυτό το κόψιμο. Δεν είναι βέβαια το ίδιο. Ο ΠΑΟΚ που αγωνίζεται για την τρίτη θέση φέτος, πέρυσι σε εκείνη την κρίσιμη τελευταία στιγμή έχασε το δεύτερο ευρωπαϊκό κύπελλο που θα κατακτούσε μάλιστα για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Και η ρουλέτα για τις μία σε μία βολές αρχίζει. Οι Ισπανοί έκαναν γρήγορα φάουλ στον Κόρφα που να εδώ για πρώτη φορά σε ελεύθερες βολές ευστοχή.
Κάτι που τον έκανε μάλιστα να κάνει και το σταυρό του. Ήταν η πρώτη μετά από... Πιθανώς αυτό να είχε παρασύρει και το Λιούκ να κάνουν φάουλ σε αυτόν, το παίκτη που δεν είχε σκοράρει καθόλου από ελεύθερες βολές. Ο Κόρφας που τώρα έφτασε στις 4-7 αφού είχε κάνει ένα σερί 3 συνεχόμενων άστοχων βολών. Πυριούκοφ που κάνει το τρίποντο. Ο Μπράουν μάχεται να του πάρει την μπάλα ο Λέβιξον και με τη βοήθεια του Βασούλα και του Πρέλεβιτς κερδίσει ο ΠΑΟΚ. Ακόμα 21 δευτερόλεπτα, 74-68. Η ελληνική ομάδα είναι πολύ κοντά στη μεγάλη νίκη επί της Ρεάλ που θα της δώσει στον τελικό της παρηγοριάς την τρίτη θέση. Ο Λέβιξον με τον Μπάρλοου πανηγυρίζουν, ζητάνε από το κοινό να πανηγυρίσει μαζί τους. Ο Λέβιξον κάνει χαρακτηριστικά κινήσεις για να σηκωθεί ο κόσμος. Είναι μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Η Ρεάλ ήταν και είναι ένα φόβητρο στην Ευρώπη. Ήρθε εδώ με 12-2 νίκες. Η αποτυχία του ΠΑΟΚ ήταν στις λεπτομέρειες απέναντι στην Μπενετών. Η ομάδα έδειξε ότι άξιζε, πανάξια ήρθε στο Final Four και βέβαια δικαιώνεται εντός εισαγωγικών με την κατάκτηση της τρίτης θέσης. Σαν ένα παιχνίδι που όλοι περίμεναν ότι θα ήταν ο μεγάλος τελικός. Ο ΠΑΟΚ, το καλάθι του Μπράουν δεν έχει σχεδόν καμία σημασία. 7 δευτερόλεπτα, 76-70. Ο Κόρπας στο γρήγορο φάουλ του Αντούνεθ που δεν είχε φάουλ σε όλο το παιχνίδι. Έφτασε γρήγορα στα 4 με 3 συνεχόμενα. Θα οδηγήσει για ακόμα μία φορά τον Κόρφα σε ελεύθερες βολές. Νάτι η πρώτη σε όλη την Ευρώπη από τον κόσμο που βλέπετε εδώ. Στη συγκλονιστική αυτή συμπαράστασή του το κοινό του ΠΑΟΚ. Μετά από